μας χαρά, σας ανακοινώνουμε σήμερα το πολιτιστικό πρόγραμμα του Δήμου μας για το καλοκαίρι που έρχεται. Ένα πρόγραμμα πλούσιο και πολύπτυχο, το οποίο έρχεται να ικανοποιήσει και να κινητοποιήσει την ανάγκη δημιουργικής συμμετοχής στα πολιτιστικά γεγονότα από όλους τους χώρους της τέχνης. Επιθυμία και πρόθεσή μας είναι άλλωστε να αναβαθμίσουμε κάθε φορά τις εκδηλώσεις μας με κριτήρια ποιότητας και ουσιαστικής ψυχαγωγίας. Σε συνεργασία πάντα με φορείς του πολιτισμού του τόπου μας, αλλά και υποδεχόμενοι καταξιωμένους καλλιτέχνες και σχήματα, καλούμε τους συμπολίτες μας και τους επισκέπτες μας σε ένα ταξίδι πολιτισμού μέσα και έξω από την πόλη, στο ενετικό λιμάνι, στις πλατείες της πόλης μας, στα πάρκα, από τη μία έως την άλλη άκρη του Δήμου μας. Βραδιές θεάτρου, συναυλίας, χορός, κινηματογράφος και εκθέσεις συνθέτουν ένα παζλ τεχνών που με βεβαιότητα θα απολαύσουμε αυτό το καλοκαίρι. Εύχομαι λοιπόν να έχουμε ένα καλό πολιτιστικό καλοκαίρι, όλοι μας να το χαρούμε, και νομίζω ότι αυτό είναι ένα θετικό μήνυμα που εκπέμπει όλος ο Δήμος και η πόλη μας. Ίσως ότι στον τόπο μας συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα όλη τη χρονιά. Τα Χανιά είναι ένας τόπος με ανησυχίες, με δυνατότητες, με ενδιαφέροντα, ένας τόπος ευαίσθητος στην καλλιτεχνική δημιουργία, και εμείς εκ μέρους του Δήμου Χανίων ονειρευόμαστε πάντα το καλύτερο. Ξεκινάμε και φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα πάντα μέσα σε συγκεκριμένες οικονομικές δυνατότητες, αξιοποιώντας όλες τις δυνάμεις του τόπου μας, με αρχή ότι ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Συναντώνται λοιπόν σε αυτές τις εκδηλώσεις οι πολίτες μεταξύ τους, συνευρίσκονται, συναντώνται με τους καλλιτέχνες, και νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη ανάγκη αυτή η όσμωση, η διαμορφή. Σινεμά λοιπόν, θέατρο, μουσική, βιβλίο, χορός, εκθέσεις, και μέσα σε αυτές τις εκδηλώσεις και κάποιοι θεσμοί που υπάρχουν μέσα στο πολιτιστικό καλοκαίρι, όπως το Dance Days, οι εκδηλώσεις για το Μίκη Θοδωράκη, η έκθεση βιβλίου, αυτό το φεστιβάλ παραδοσιακών συγκροτημάτων στο λιμάνι, και βεβαίως και η καλλιτεχνική εκστρατεία, η εκστρατεία ανάγνωσης της παιδικής βιβλιοθήκης. Συναντώνται σε αυτές τις εκδηλώσεις επαγγελματικά σχήματα με χανιώτες δημιουργούς, και όσον αφορά τους χώρους, απλωνόμαστε και τους αξιοποιούμε όλους. Άλλη μια προσπάθεια κοντά στο πλαίσιο της αυτονόητης φιλοδοξίας μας να γινόμαστε κάθε χρόνο και καλύτεροι. Θα το διαπιστώσετε κι εσείς, θα το διαπιστώσουν και οι επισκέπτες αλλά και οι κάτοικοι της πόλης στη διάρκεια των φετινών εκδηλώσεων. Σπέβδω προκαταβολικά να δώσω τα συγχαρητήριά μου σε όλους όσους συνετέλεσαν στη διαμόρφωση του φετινού προγράμματος, το οποίο θα είναι άλλο ένα βήμα προς μια ακόμα καλύτερη χρονιά, την επόμενη χρονιά, για τα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης των Χανίων, πάντα σε συνεργασία με το Δήμο Χανίων, με τα στελέχη της επιχείρησης και ΠΔΧΚΑΜ και με όλους τους ζωντανούς φορείς και ομάδες πολιτισμού μέσα σε αυτήν την πόλη. Μιλάμε για ένα φιλόδοξο καλοκαιρινό πρόγραμμα πολιτισμού για όλο το Δήμο και για τους επισκέπτες αυτής της πόλης, οι οποίοι είναι και η οικονομική ραχοκοκαλιά πλέον αυτού του τόπου. Για να μπορέσουμε να δούμε τις εκδηλώσεις οι οποίες έχουν προγραμματιστεί με ένα υπόβαθρο καθαρά ποιοτικό, θα σας αναφέρω μόνο ότι για πρώτη φορά στα Χανιά, από 28 Ιουνίου, θα φιλοξενηθεί η περίφημη έκθεση Στεριάδ στην Δημοτική Πινακοθήκη Χανίων. Η έκθεση Στεριάδ, η οποία είναι, η έδρα έχει μάλλον τη Λέσβο, είναι μία από τις σημαντικότερες εκθέσεις μοντερνισμού, πρώιμου μοντερνισμού στην Ευρώπη.